Δεν μιλάς καθόλου. Δεν θέλω. Μαγιά, πάρ' το όλα να το φας. Έλα. Είμαστε χοντρές. Τι λένε μου. Θα είμαστε YouTube. Ναι, χοντρές και ηλίθιες μαζί. Λες και εσύ τι είσαι ρε. Εγώ είμαι καλύτερος. Παράχρημα. Μπορεί να μιλήσεις αλλά και όσο να θες. Παράχρημα στο Χριστό. Δεν ξέρω, αυτό θα ανέβει στο YouTube και μετά θα δούμε τι θα γίνει. Εσύ το άρχισες τώρα. Θα γράψουν όλοι. Συμφωνούμε. Κομμάτια πάνω σας. Θα μου πεις στο σχόλιο. Ναι, πολύ χοντρές, το έφαλες. Θα το ανεβάσω εγώ. Πολύ. Και έτσι τελειώνει το βίντεο. Ελπίζω να σας αρέσει. Ήταν μια μαλακία.